πουστάρι σου. Αν μάλλον σκηνόνειρο σαν κολούτσα Σάββατο κι αφό βραδό και ας εκεί το βαρύ μου απόψε για σένα. Θέλω μια στιγμή να φτάσει αν θυμηθείς το όνειρό. Άνοσια κι ο τράβηξε πήγε κι άνοσια. Γεια σας. Πριν έρθω εδώ ήμουνα με την κόρη μου και μια παρέα κοριτσόπουλα 20, 18, 19, 25 ετών. Και κάποια στιγμή, επειδή ετοιμαζόμουν να έρθω εδώ, λέω, ξέρετε κανένα τραγούδι του Χατζηγιάννη? Και πεταχτήκαν όλες μαζί εν χώρο και μου είπανε με ένα θριαμβευτικό τρόπο όλα. Δεν ξέρω μάτια μου τι θα πει αγάπη. Όλη μια λέξη λένε κι είναι αρκετή. Μαζί σου έμαθα να ψάχνω αυτό το κάτι που κάνει δυο κορμιά να αντέχουνε μαζί. Χέρια ψηλά κι όλα τα φτάνω. Έλα να πάμε απ' την αγάπη πιο πάνω. Χέρια ψηλά δώσ' μου να ανέβω σ' ένα Θεό. Σε σένα τώρα πιστεύω. Χέρια ψηλά κι όλα τα φτάνω. Έλα να πάμε απ' την αγάπη πιο πάνω. Χέρια ψηλά είμαι μαζί σου. Έτσι κερδίζω στη ζωή τη ζωή σου. Λοιπόν, έχω εντυπωσιαστεί και πρέπει να το πω από την αρχή, από το βιογραφικό σου δεν μπορούσα να φανταστώ ότι έχεις κάνει τόσο σημαντικές σπουδές πάνω στη μουσική. Ξεκίνησα κάνοντας κλασική μουσική. Αυτή ήταν η αφορμή να μπω στον χώρο της μουσικής γενικότερα, με την παρότριση της μητέρας μου εξ αρχής. Έχω κάνει σπουδές σε κλασική κιθάρα, σε κλασικό πιάνο. Έχω πάρει πτυχίο και στα δύο όργανα. Ενώ ήμουν ακόμη μαθητής, πριν έρθω στην Ελλάδα. Πριν αφήσω την Κύπρο για το μεγάλο ταξίδι. Δεν ξέρω πού να αρχίσω. Και εσύ ως που να φτάσεις. Κράτα την επαφή μας. Κράτας τις αποστάσεις. Γέματο το τασάκι. Η νύχτα τόσο άδεια. Πώς πέρασαν οι μέρες. Πώς πέρασαν τα βραδιά. Να είσαι εκεί πάντα μέσα στη ζωή μου. Τα φώτα της να ανάβεις κι ας μην τη ζεις μαζί μου. Αν λίγο μ' αγαπάς να είσαι εκεί. Αγάπη τη ζωή μου, αγάπη δυνατή. Ήσουν 9 χρονών παιδάκι και ο πατέρας σου πήρε μια κιθάρα. Πώς του ήρθε του πατέρα σου και σου πήρε κιθάρα? Καταρχήν η οικογένεια μου ήταν και είναι ιδιαίτερα μουσικόφιλη. Και οι δύο έχουν πολύ ωραίες φωνές, και η μητέρα μου και ο πατέρας μου. Και μάλλον αυτό το μικρόβιο μεταδόθηκε σε μένα από μικρή ηλικία. Με άκουγα να τραγουδώ, να ακούω πολύ μουσική, να ψάχνω τους δίσκους που υπήρχαν στην δισκοθήκη μας. Και έτσι, βλέποντας αυτή την τάση και αυτή την κλίση απέναντι στο τραγούδι και τη μουσική, αποφάσισα να μου κάνουν ένα υπέροχο δώρο που στάθηκε αφορμή και αιτία να ξεκινήσω και τα πρώτα μου μαθήματα κλασικής κιθάρας. Ήταν μια πολύ ωραία κιθάρα, βέβαια στο μέγεθός μου ήταν περίπου τόση, την έχω ακόμη. Και αυτό μου άλλαξε όλη τη ζωή. Εγώ άμα σε φιλώ, θα είμαι πια παιδί δικό σου. Και όταν καίει το μέτωπό σου, εγώ θα σε φιλώ.
και θα σου περνώ τον καημό σου. Εγώ που σε μισώ, θα μάθω το συνδυασμό σου. Να ανοίξω ένα γυρισμό σου. Εγώ που σε μισώ, χαϊδεύω κάθε φερσιμό σου. Εγώ σε ευχαριστώ που κολυμπάω στο βυθό σου. Σαν κύμα φτάνω στο λαιμό σου. Εγώ σε ευχαριστώ και ας πνιγώ για το καλό σου. Είδες τι είναι μερικές φορές κάποιοι ευαίσθητοι γονείς. Ήταν εκεί δίπλα μου, με στήριξαν με όλες τις δυνάμεις και πραγματικά μου έδωσαν την κατεύθυνση που έπρεπε να μου δώσω. Και τη Μελίνα. Η Μελίνα ξεκίνησε κάνοντας μουσική, αλλά έγινε εκπαιδευτικός όπως και η μητέρα μου. Η μητέρα σου είναι εκπαιδευτικός. Είναι φιλόλογος, τώρα είναι πλέον συνταξιοδοτημένη όπως και ο πατέρας μου και μας προσέχουν. Και ο πατέρας σου ήταν εκπαιδευτικός. Όχι, ήταν στις τηλεπικοινωνίες Κύπρου αρκετά χρόνια. Και άνθρωποι δηλαδή καλλιεργημένοι. Καλλιεργημένοι. Διάβασμα, μουσικόφιλοι, λογοτεχνία, ποιήση. Ήμασταν μια οικογένεια τεχνών, μπορώ να πω. Η αδερφή μου έχει τελειώσει και το Κρατικό Θέατρο Κύπρου. Έπαιξε. Παρόλο που δεν ασχολείται με αυτό πλέον. Δεν έπαιξε καθόλου. Όχι. Το γονίδιο αυτό υπήρχε έντονο στην οικογένεια. Χόρεψα μόνος μου ό,τι ονειρεύτηκα. Ζωή παράξενη πάντα σε δέχτηκα. Πρόποση επίσημη σ' όλα τα ψεύτικα. Παραξενή γιορτή. Σε ό,τι δέθηκα κι ύστερα χώρισα. Σ' ό,τι αγάπησα κι ό,τι δεν μπόρεσα. Σ' ό,τι αρνήθηκα και σ' ό,τι δώρισα. Παραξενή γιορτή. Με γλυκό κουταλιού και στη θλίψη δωμάτιου παλιού. Αν εγώ θα σε δω, όλα χάθηκαν κι όλα είναι εδώ. Υπάρχει ένα περιβάλλον δηλαδή τέτοιο που σε σπρώχνει και μια προδιάθεση που έχεις εσύ την επεκτείνει, την αγκαλιάζει, την αγαπάει. Σε μένα εκδηλώθηκε λίγο πιο έντονα αυτό το μικρόβιο της μουσικής, γιατί εγώ ήμουν ταγμένος στη μουσική από πολύ μικρός. Ήμουν επαναστάτης. Εγώ δούλευα από τα 12 μου χρόνια, βρήκα μια μικρή ταβέρνα δίπλα την πράσινη γραμμή στην Κύπρο, στη Λευκοσία, και αποφάσισα, επέλεξα να περνώ τα Παρασκευοσάββατά μου, ήμουν μαθητής τότε βέβαια, τραγουδώντας, κερδίζοντας πολύ λίγα χρήματα, έτσι απλά για να μην ζητάω από τους γονείς μου. Επέλεξα να κάνω αυτό παρά να βγαίνω με τους μαθητές μου και να ζω μια κανονική μαθητική ζωή. Δεν είχες και ανάγκη από χρήματα. Όχι βέβαια, το έκανα για μένα. Για την τρέλα μου και για το ψώνιο μου, ας το πούμε. Φύγια με σπάσες κομμάτια, πάλι θα νωθώ. Πάλι μπροστά δυο σου μάτια, ίσια θα σταθώ. Και με την καρδιά στα χέρια, θα έρθω να σου πω. Πήγαινε με ως τα αστέρια ή ως τον κρεμό. Ξέχασέ με, πάρε με, κράτα με ή άφησέ με. Αγάπα με, φίλα με, μίσησέ με. Όλα τίποτα μαζί σου. Πάρε με, δώσε με, ξέχασέ με. Πάρε με, κράτα με ή άφησέ με. Αγάπα με, φίλα με, μίσησέ με. Όλα τίποτα μαζί σου. Αυτή η σχέση που αναπτύσσεται μέσα σε ένα όργανο και σε έναν που παίζει αυτό το όργανο θα είναι μαγική, ε. Είναι μαγική και εγώ λέω ότι η κιθάρα είναι η πρόκταση του εαυτού μου. Σαν να έχεις ένα κορίτσι αγκαλιά. Σαν να είναι η δεύτερη μου γυναίκα. Αυτό δεν είναι. Αυτό είναι ακριβώς. Έχεις τέτοια σωματική σχέση. Βέβαια. Αφού την αγκαλιάζεις. Έρχεται από μόνη της και κλειδώνει πάνω στο σώμα. Αυτό είναι καταπληκτικό. Μ' άρεσε και η φράση αυτή.
κλειδώνει. Θα μπορούσε να την πει κουμπώνει. Δεν μπορούσα να πάει λίγο κυπριακά, ε. Μ' αρέσει το κλειδώνει. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλλά το κούμπομα, εγώ το θεωρώ πολύ πιο σφιχτό και νομίζω ότι περισσότερο είναι σε σένα κούμπομα. Θέλω να σου μιλήσω. Θέλω να είμαι μαζί σου και να σ' αποκοιμήσω. Να με αναπνοή σου, έτσι να με ακούσεις. Μη μ' αφήσεις να φύγω, έρωτα να με λούσεις. Αν ερχόσουν για λίγο, αν μου τηλεφωνούσες, θα να το συμφωνή σου που δεν ξεχνάω ποτέ. Έτσι που με φιλούσες, λες και ήμουν ζωή σου, σαν να πες όλα ναι. Τα τραγούδια τα γράφω στην κιθάρα, οπότε είναι γραμμένα και ραμμένα πάνω στο όργανο αυτό. Η κιθάρα μου δίνει και μια ασφάλεια, έχοντας πάνω την κιθάρα. Έχω κάπου να βάλω τα χέρια μου, έχω κάτι να κάνω, να δώσω στο τραγούδι, να παίξω μια εισαγωγή, να οθήσω και τους μουσικούς που είναι δίπλα μου, να τους βάλω στο μέτρο, να τους δώσω λίγο το ρυθμό. Είναι... αυτό που είπες είναι σπουδαίο. Εκεί βγαίνει πιο πολύ το μουσικό μου ένστικτο. Κανείς δε σημάσει μου, μεταράω η δύναμή μου και πια πες μου ποια σχέση μπορεί να με χωρέσει. Μεταράω τους ερώτες μου και ποιος άξιζε πες μου. Με ποιον έγινα ένα, για ποιον έχασα εμένα. Κανείς κι ήρθανε τόσοι, κανείς δεν με έχει νιώσει. Εσύ ήσουν μονάχα αυτό που ακόμα θα είχα. Για ποιον έζησα, για ποιον πέθανα, για ποιον έφυγα, για ποιον έτσι, για ποιον άρχισα, για ποιον τελειώσα, για ποιον προλάβα, για ποιον άργησα. Πώς είναι η φωνή σου τότε, ανώριμη? Ακούγοντας τον εαυτό μου τώρα, γιατί κάποιες φορές ηχογραφούσα για να ακούω την εξέλιξή μου, ήταν παιδική, πολύ ψηλή, ακαλλιέργητη και παρόλα αυτά όμως δεν ήμουν πολύ φάλσος. Ήμουνα, για την ηλικία μου και για την πείρα μου, ήμουν αρκετά καλά τονικά. Και αυτό μου έδωσε θάρρος και δεν το ήθηκα, δεν απογοητεύτηκα, παρόλο που ήμουν και ντροπαλό παιδί εξ αρχής. Και τώρα είσαι ντροπαλό παιδί. Αυτό μάλλον δεν φεύγει ποτέ. Φεύγει ο νου σου που πετάς στις άκρες πιουρανού, κι όταν στα μάτια με κοιτάς κάτι σε κλέβει αλλού. Που ταξιδεύεις μυστικά σε ποια καινούρια γη, κι όταν σε παίρνω αγκαλιά κάτι σε θέλει εκεί. Κάτι μου κρύβεις πάλι, κάποιο μυστικό, όπως το σημάδι που έχει στο λαιμό. Το κρυφό σου φιλί, κάθε ανάσα κρυφή, κάθε χάδι, όλα φαίνονται εκεί, στο κρυφό σου σημάδι.
άρχισα να νιώθω αυτοπεποίθηση με αυτό που κάνω. Το αγάπησα πιο πολύ, έγινε δικό μου πράγμα. Ήταν ξεκάθαρο από μένα εξ αρχής ότι αυτός είναι ο δρόμος μου, αυτή είναι η πορεία μου. Αυτό το πράγμα θα κάνω με όποιο κόστος κι αν. Πίστεψες δηλαδή ότι πια θα γίνω μουσικός, θα γίνω τραγουδιστής. Μουσικός, όχι τόσο πολύ τραγουδιστής. Μ' άρεσε πολύ το όργανο, η κιθάρα, το πιάνο. Να γράψω θέλω. Σ' αγαπώ πολύ. Να πάψω θέλω. Γι' αυτό θα πιω πολύ. Παλιά κομμάτια που χορεύες θα βρω. Για ξένα μάτια σε βλέπουν θησαυρό. Νύχτα πάρτι τη σκεφτόμαι ξανά. Κάνει πάρτι το χθες και με πονά. Νύχτα ζήταμε προστατήσει για χορό. Η αγάπη κλαίω, μα δεν τη συγχωρώ. Τραγουδιστές είναι τότε πρότυπά σου? Ένα μεγάλο μου πρότυπο, το μεγαλύτερο μπορώ να πω, ήταν ο Γιώργος Δαλάρας. Χαρούλα Αλεξίου, ήταν η Δήμητρα Γαλάνη, ο Δημήτρης Μητροπάνος και πολλοί πολλοί άλλοι. Δεν είχες μέσα στη ζωή σου και στα αυτιά σου τον ήχο των πολύ μεγάλων τραγουδιστών, όπως είναι ο Στέλιος Καζαντζίδης και ο Γρηγόρης Μπιθικότσης? Τον ήχο και τη φωνή και την αξία του λόγου τους και των τραγουδιών τους την είχα πάρα πολύ καλά, γιατί ο πατέρας μου άκουγε και τον Πιθικότση και τον Καζαντζίδη και τον Στράτο Διονυσίου και πολλούς πολλούς άλλους, οπότε τα άκουγα κι εγώ και μεγάλωσα με αυτά. Μάγκας πάντως ο πατέρας που πρέπει να επισημάνω εδώ πέρα. Πολύ σημαντικό στοιχείο στην κουβέντα μας, ότι άκουγε Καζαντζίδη, Πιθικότση, Στράτο. Ναι, βέβαια. Μάγκας και εσύ που είχες κάνει άλλες επιλογές. Όλα αυτά σε μένα δούλευαν υποσυνείδητα, όλα αυτά πέρασαν. Ναι. Στη μουσική μου παιδεία. Παλιό σινεμά και σαν την Χαλίμα που μιλάει με τα παιδιά. Σου κρύβω την αλήθεια και αφήνω από τα στήθια μου να βγω παραμύθια για εκείνους που αγαπούν. Για στιγμές μυστικές, για λάμψεις μαγικές, για αγκαλιές ερωτικές, για νύχτες φωτεινές. Σαν παλιό σινεμά και σαν την Χαλίμα που μιλάει με τα παιδιά, σου κρύβω την αλήθεια κι αφήνω από τα στήθια μου να βγω παραμύθια για εκείνους που αγαπούν. Για λάψεις μαγικές, για αγκαλιές ερωτικές, για νύχτες φωτεινές.
ποιοι είναι οι συνθέτες που εκείνο τον καιρό σε εμπνέουν, σε ενδιαφέρουν. Πάρα πολύ. Από τον Ξαρχάκο, τον Μάνο Λοΐζο, από τον Τζιτζάνι πιο παλιά. Από τον Τζιτζάνι. Μεγάλος θαυμαστής και μπράβο. Αυτό είναι του έργου του Βασίλη Τζιτζάνι. Δηλαδή κάνεις και άλματα προς το, προς το παρελθόν. Είμαι του παρελθόντος. Τόσο εκείνη τη στιγμή όλη μου η παιδεία, όλα μου τα ακούσματα, όλες μου οι γνώσεις έχουν σαν αναφορά την, θα πω, την ιστορία του ελληνικού τραγουδιού, δηλαδή τις αξίες του ελληνικού τραγουδιού. Και Άκης Μάρκο Στάνου, δηλαδή, βάζεις και Μάρκο μέσα. Και Μάρκο Βαβακάρη και Παπαϊωάννου, Καλαμάνο, Χατζηδάκη, Μίκη Θοδωράκη. Οπωσδήποτε, οπωσδήποτε. Και αυτοί είναι μέσα στο... Αλλά και νεότερους συνθέτες όπως Γιώργο Χατζηνάσιο, Πλέσα βέβαια, Γιάννη Σπανό. Τεζουντά ραδιοφωνά τραγούδια για το τίποτα γραμμένα και νύχτα στα μικρόφωνα θα κλέβει την παράσταση για σένα. Τα σώματα που αγάπησες σου ανοίξανε θηρίδες στα σκοτάδια και εσύ πως τώρα κρατήσες, μου λες ας ήταν ψέματα τα βράδια και εσύ πως τώρα κρατήσες, μου λες ας ήταν ψέματα τα βράδια. Νομίζω ότι το τραγούδι σήμερα, κυρίως από την πλευρά των συνθετών, στηρίζεται πολύ στην μουσική του Πλέσα. Τα περισσότερα τραγούδια που γράφονται αυτά τα χρόνια είναι ένας απόϊχος των τραγουδιών του Πλέσα. Ο Πλέσας έκανε μια μεγάλη τομή στη μουσική. Με ένα δυτικό τρόπο, με ένα αμερικάνικο θα έλεγα τρόπο, άλλαξε την μουσική δισκογραφία στην Ελλάδα. Δηλαδή, ακούμε ελληνικά τραγούδια με καταβολές δυτικών ήχων. Και αυτό οφείλεται στο μήνυμα Πλέσα. Δεν φεύγω, θα μείνω όλη νύχτα στην πόρτα σου. Θα μείνω όλη νύχτα στα σκαλιά. Τα αστέρια θα πάρω αγκαλιά. Θα λέω το όνομά σου. Φεύγω, όσο κι αν θες, δεν φεύγω. Κι ας έρθει χειμώνας και βροχή, τα βραδιά θα παγώνει ψυχή. Ο ήλιος θα καίει το πρωί. Ποιας ηλικίας είσαι εκεί πέρα στην πράσινη γραμμή και τραγουδάς με ένα χαρτζηλικάκι? Τραγουδώ για δύο ακόμη χρόνια, μέχρι τα 15 μου. Και μετά, επειδή αρχίζει το σχολείο να γίνεται λίγο πιο απαιτητικό και είμαι ήδη στην πρώτη ηλικίου, σταματώ για λίγο και αρχίζω να ασχολούμαι με το διάβασμα πιο εντατικά. Παρ' όλα αυτά, το μικρόβιο αυτό δεν σταματά και λαμβάνω μέρος σε ένα τηλεοπτικό διαγωνισμό όπου κερδίζουν ένα βραβείο και γίνεται η αφετηρία. Αφετηρίας λεγόταν και το τηλεοπτικό διαγωνισμό αυτό. Οι άνθρωποι που ήταν στο ξεκίνημά του. Κερδίζουν ένα βραβείο και αυτό γίνεται η αφετηρία μου για να ξεκινήσω και τη δισκογραφική μου πλέον πορεία στην Κύπρο. Το σώμα που ζητάς το πήρε ο Βοριάς και έγινε αγέρα.
σκοτεινής ημέρας και στάχτη μιας φωτιάς στα χέρια σου κράτας μια σφαίρα γέροντας κοίτας με στο γυαλί της τη γράφει ο διαβήτης στο χάρτη της καρδιάς πονάς, το ξέρω πως πονάς μα πρέπει να ξεχνάς και μόνη σου να ζεις διψάς για έρωτα διψάς μα εκείνος που αγαπάς σου έφυγε νωρίς. Το σενάριο δημοφιλία, επωνυμία, επιτυχία ήταν άγνωστα, δεν γνώριζα. Εγώ το μόνο που ήξερα ήταν να παίζω κιθάρα, να τραγουδώ και έτσι όπως τραγουδούσα και τότε βέβαια, στα πρώτα μου βήματα. Παρ' όλα αυτά όμως κάποιοι δίσκοι έγιναν και γνώρισαν αρκετά μεγάλη επιτυχία για τα δεδομένα της Κύπρου και έτσι έγινε μια αρχή. Ξεκίνησαν οι δίσκοι να διατίθεται στην αγορά, να ακούγονται τραγούδια στο ραδιόφωνο, σε πολύ μικρό μέγεθος όλα. Και είναι και μικρούλα χώρα και η Κύπρος. Μικρούλα. Είναι μικρούλα, 400.000 αλλά... κόσμο, 500. Όχι, τώρα είμαστε 850. 800. Έχουμε ανέβει. Κοντεύουμε το εκατομμύριο. Πολύ ωραία. Παρ' όλα αυτά οι Κύπροι, και οφείλω να τους ευχαριστήσω, με στήριξαν πάρα πολύ εξ αρχής. Είναι πολύ μουσικόφιλοι όλοι οι Κύπροι. Αγαπούν τη μουσική, στέλνουν όλα τους τα παιδιά στα οδεία και έχουν μουσική παράδοση. Ξέρει κι άλλο τι αγάπη ελπίδα στον ανέμοντο χώρο πανέμορφη θέα στο σταυροδρόμι αρχαίων πάντων δύναμων φίλων. Πώς συμβαίνει οι Κύπριοι καλλιτέχνες να μεγαλουργούν, μιλάω για τους τραγουδιστές κυρίως, όταν έρχονται στην Ελλάδα. Δηλαδή μιλάω για σένα που είσαι απέναντί μου αυτή τη στιγμή, για την Νανούλα τη Δύση, για τον Μιχάλη τον Βιολάρη πολύ παλιά, για τον Δώρο τον Γεωργιάδη, την Κωνσταντίνα. Δεν ξέρω αν μου ξεφεύγει κανένα όνομα. Ο Αλκίνος. Ο Αλκίνος, ο οποίος είναι έξοχος τραγουδιστής. Και έξοχο παιδί. Δηλαδή είσαστε 6-7, έχετε κατακυριεύσει την Ελλάδα, έτσι δεν είναι. Με τον Αλκίνο πηγαίναμε στο ίδιο σχολείο, βέβαια σε διαφορετικούς χρόνους. Προφανώς έχετε τα ίδια ακούσματα, με τη διαφορά ότι αυτό τα διοχετεύει σε ένα άλλο κανάλι ή αν θες σε ένα παραπλήσιο κανάλι. Ο Αλκίνος καταρχήν είναι ένας άνθρωπος ταμένος στην τέχνη και, και συγκεκριμένα στη μουσική. Είναι ένας ολοκληρωμένος δημιουργός. Γράφει τα τραγούδια του. Και εγώ το θαυμάζω πάρα πολύ γιατί είναι πολύ πιστός σε αυτό που κάνει και το αντιμετωπίζει με μεγάλη ηθική. Και αυτό μου αρέσει. Κάπως έτσι κερδίζεται το παιχνίδι στη δουλειά μας. Κοίτα πως με ησυχάζει που σ' άκουσε σήμερα. Βρήκα μια φορμή να πάρω κάτι να σου πω. Είναι τα αισθήματά μου σαν θηρία νήμερα. Ούτε ξέρω πως τα αντέχω και τα συγκρατώ. Ποιος από τους δυο τολμάει αυτή την πρώτη κίνηση. Μία λέξη, ένα κάτι, έτσι για αρχή. Κι όπου θέλει ας μας πάει αυτή η δυνατή συγκίνηση. Πόσο θα θέλα να γίνει λίγο. Εσύ στο πρώτο πρόγραμμα λες το ρεπερτόριό σου.
Από εκεί και πέρα, τις μεγάλες τις ώρες, λες λοιπόν και τραγούδια που συναρτώνται με ηλικίες μεγαλύτερες. Στο δεύτερο μέρος κάνω μια μεγάλη αναφορά σε πολύ μεγάλα λαϊκά τραγούδια. Τραγούδια που τα ξέρουν όλοι. Παρέλειψα να πω ότι σε αυτά τα ονόματα που λέγαμε προηγουμένως, το Σταύρο τον Κουλιουμτζή, ο οποίος είναι πολύ μεγάλος συνθέτης, και το Δήμο τον Μούτσι. Τραγουδάς δικά τους τραγούδια. Του Σταύρου Κουλιουμτζή τραγουδώ ένα αγαπημένο μου τραγούδι, και παράληψή μας που δεν το αναφέραμε προηγουμένως, ήταν και είναι ένας από τους πολύ μεγάλους μας δημιουργούς, του Κάπου Νυχτώνει. Του Μούτσι δεν λες τίποτα, γιατί είναι εξαιρετικό συνθέτης ο Μούτσι. Μια φυσαρμόνικα που κλαίει είναι η δική μας παρουσία. Τον ύμνο ακούγοντας να λέει χαίρε ο χαίρε ελευθερία. Είναι οι φωνές μας στον αέρα. Αλήθεια πια είναι η αλήθεια. Έτσι που ζεις από συνήθεια. Μια μέρα ακόμα και μια μέρα. Κι ο ουρανός που μας σκεπάζει μια φυσαρμόνικα που κλαίει. Κι εμείς ανυποψίαστοι κι ωραίοι μέσα στο θαύμα που βουλιάζει. Ο Γιώργος πλέον είναι ένας μουσικός της ορχήστρας, δεν είναι. Είναι και τραγουδιστής, αλλά και μουσικός μαζί. Παίζει και πολύ καλά και παίζει όλα τα όργανα. Βέβαια, όλα τα όργανα. Φαντάσου ότι έχει φέρει κατά καιρούς εδώ κιθαρίστες παγκοσμίου ελληνικούς και παίζει μαζί τους. Ξέρω. Αλλά είναι λυσασμένος βέβαια και αυτό σαν για σένα. Είσαι και εσύ τέτοιο λυσασμένο άτομο. Λέτε να πήρα από τον Ταλάρα. Μακάρι να πήρα λίγο. Εγώ λίγο δεν λίγο ότι... θέλω να πάρω, δεν θέλω να πάρω πολύ. Λίγο, λίγο είσαι, μου φτάνει. Είσαι λυσασμένος σαν τον Ταλάρα. Νομίζω ότι μοιάζω πολύ με τον Γιώργο Ταλάρα. Λύσα. Λύσα λέγεται αυτό. Λύσα για μάθηση, για εξέλιξη, ναι. Αυτό το έχω πάρει από τον Γιώργο. Και δουλειά πολύ. Δουλειά πολύ. Δουλεύεις πολύ εσύ. Δουλεύω πολύ. Τα τελευταία χρόνια δουλεύω πάρα πολύ. Κοίταζω στο λιμάνι τον κόσμο που περνά. Μακριά το βλέμμα φτάνει, δεν είσαι πουθενά. Δεν έχει θαύματα αυτό το καλοκαίρι. Αν έχει θαύματα μπροστά μου να σε φέρει, μπροστά μου να σε φέρει. Θα περιμένω εδώ, εδώ στο κύμα επάνω. Αν το θέλεις μπορεί να σωθώ ή μπορεί να πεθάνω. Να κερδίζω είχα μάθει εγώ, μα απόψε σε χάνω. Θα περιμένω εδώ. Η νέα γενιά των τραγουδιστών που έχω αυτή την εποχή την ευκαιρία να την αντιμετωπίζω, να την κουβεντιάζω, να την συναντώ, να το πούμε με βάση την εκπομπή, έχει μια τρυφερότητα. Δεν διαγωνίζεται ποιος θα πάρει τα πρωτεία. Τουλάχιστον αυτό εκπέμπεται στην κουβέντα που κάνουμε. Και δεν βλέπω και να υπάρχει και μια δεύτερη κρυφή σκέψη. Μιλάνε ανοιχτά οι νέοι, όπως εσύ, και τα λένε όλα φορά παρτίδα. Έτσι δεν είναι? Εγώ προσωπικά δεν έχω πρόβλημα να εκφράσω την αγάπη μου σε συναδέλφους μου που πραγματικά έχουν ταλέντο και αξία. Απ' την άλλη, οι άνθρωποι που έχουν κάποιο χάρισμα δεν κομπιάζουν να πούν καλά λόγια για τον οποιοδήποτε. Αυτό είναι σωστό. Δεν έχεις ανάγκη να... Δεν το λέω για μένα, το λέω για γενικότερα. Όχι, δεν έχεις ανάγκη όταν έχεις ταλέντο. Προφανώς. Να θάψεις κάποιον, να αφήσεις κάποιον υπηνιγμό. Αν είσαι σπουδαίος, δεν τον βάζεις. Λες, ναι, είναι ο άλλος. Έχεις ένα πλατή. Γενναιοδορία. Μεγάλο ψυχή. Γενναιοδορία.
θέλεις, γιατί με παίρνεις. Μήνες ολοκληρούς μετά το χωρισμό. Δεν έχω χρόνο για άλλο πόνο. Για άλλα δάκρυα δεν έχω πια καιρό. Δεν έχω χρόνο για άλλο πόνο. Για άλλα δάκρυα δεν έχω πια καιρό. Να δω. Βιάζομαι, κλείσε. Ο πόνος είσαι. Και δεν μπορώ να σου μιλήσω τελεπτό. Φεύγω, σε κλείνω. Γίνε αγάπη, γίνε χάδι τρυφερό. Δεν έχω χρόνο για άλλο πόνο. Για άλλα δάκρυα δεν έχω πια καιρό. Για άλλα δάκρυα δεν έχω πια καιρό. Τώρα ένα 24ωρό σου. Ξυπνάς και ακούς μουσική. Συνέχεια όλα. Και ακούω πάρα πολλά πράγματα και διάφορα. Από το πρωί μέχρι το βράδυ. Σχεδόν καθημερινά είμαι στο στούντιο. Γράφω συνέχεια. Συγγνώμη, στο στούντιο τι για ηχογραφήσεις δίσκων. Ναι. Είτε τα κάνω, κάποιες φορές τα κάνω στο σπίτι. Έχεις στούντιο στο σπίτι. Έχω ένα έτσι πρόχειρο στούντιο για να κάνω, για να καταγράφω τις πρώτες μου ιδέες. Έτσι με το που μου έρχονται στο μυαλό. Και σε δεύτερη φάση, όταν θέλω αυτό να το εξελίξω, να το κάνω λίγο πιο συμπαγές, λίγο πιο να το ολοκληρώσω κάπως, πάω στο στούντιο και το κάνω. Και αυτό γίνεται όμως καθημερινά. Δεν είναι... Για μένα δεν υπάρχει ελεύθερος χρόνος. Δεν θα πω στον ελεύθερο μου χρόνο θέλω να κάνω μια βόλτα. Στον ελεύθερο μου χρόνο, που δεν υπάρχει πλέον ελεύθερος χρόνος, θα είμαι στο στούντιο ή κάπου για να κάνω κάτι που έχει σχέση με το τραγούδι, με τη μουσική. Είναι ένας τρόπος ζωής πλέον. Είναι για μένα το οξυγόνο μου. Για να πνοήσω. Γίναν πολλά, εγώ έχω κι άλλη αντοχή. Κι αν είδα πολλά, βλέπω κι άλλη μια αρχή. Αν όπως κι αν ζεις, κάτι σου λείπει απ' τη ζωή. Κάτι σε κουράζει πολύ, ίσως το βάθος εξαντλεί. Εγώ το έχω φανταστεί. Άσε με λοιπόν. Πάμε τα χεράκια μαζί. Ίσα δεν μπορώ να φωνάξω. Με ένα τρυφέρο τραγούδισα γι' αυτό. Τη διάθεσή σας να αλλάξω. Να ανεβείς. Να γελάς συχνά. Να τολμάς ξανά. Να έχω ενθουσιαστεί από μία κινητικότητα που έχεις στη σκηνή και μου έκανε εντύπωση ο τρόπος της κίνησής σου, σαν να πέταγες, σαν να σε έσπρωχνε ένα αόρατο χέρι.
Και από κάτω βέβαια τα κοριτσόπουλα, διότι τα κοριτσόπουλα είναι το, τα πιο εκδηλωτικά. Και τα υπέροχα, για να ξέρουμε και τι λένε. Σαφώς, σαφώς. Κάνανε όπως το κύμα ή το στάχι, ακόμη καλύτερα. Έτσι κάνανε. Σαν στάχια πηγαίνανε τα κορίτσια. Ανάλογα δε με τις κινήσεις σου. Μόνος μου. Ένα τραγούδι μόνος μου. Παραξένο θα πω ένα κρυφό μου στίχο. Μόνος μου, μόνος μου. Τις νότες βάζει ο πόνος μου και κλεβώ το ρυθμό απ' της καρδιάς τον ήχο. Να ήταν η αγάπη σαν νερό που δεν τελειώνει, όλες οι θάλασσες μαζί. Να ήταν η αγάπη τόσο απλό να δυναμώνει, όπως το φως που φέρνει ο ήλιος όταν βγει. Να ήταν η αγάπη ένα όνειρο που πηγαίνει και θα κρατήσει μια ζωή. Να ήταν η αγάπη ο μόνος λόγος να μας κάνει. Αγαπηθούμε απ' την αρχή. Η νεολαία είναι η βάση και η μεγάλη μερίδα του κοινού που ακούει ενδεχομένως αυτή τη μουσική. Νομίζω ότι η μεγαλύτερη ηλικία, ένα ευρύτερο φάσμα δηλαδή ηλικιών, ακούει πλέον αυτή τη μουσική. Και βέβαια δεν ξεκίνησα έτσι. Στην πορεία μου αυτή, τουλάχιστον τα 6-7 χρόνια που είμαι στην Ελλάδα και παρουσιάζω τη δουλειά μου, βλέπω όλο και περισσότερο κόσμο. Ανεβαίνει το. Ανεβαίνει ηλικιακά. Ηλικιακά το πύχη. Αυτά που θα λέγα σε σένα ούτε στον ίδιο τον εαυτό μου δεν μπορώ, δεν έχω εγώ δικό μου άνθρωπο κανένα. Αυτά που θα έλεγα σε σένα για να πω. Εγώ που σ' αγαπώ μα δεν σε είχα, σώπε με εδώ. Σ' άλλη αγκαλιά, σε χέρια ξένα, σε δυο να πω. Αυτά που θα έλεγα σε σένα. Εγώ που σ' αγαπώ μα δεν σε είχα, σωπέ με εδώ. Τα ρήματα τα δικά σου τελειώνουν σε ο, τραγουδό, πεινώ, διψώ, αγαπώ. Τα δικά μου λένε τραγουδάω, πεινάω, διψάω κλπ. Γιατί έχω εγώ αυτή τη το λεξιλόγιο και εσύ έχεις αυτό. Δεν λες ποτέ εσύ, αγαπάω. Συνειρημένα και ασυνέρετα. Γιατί δεν τα λες ασυνέρετα ποτέ ή δεν τα λέτε στην τύπο. Γιατί το αγαπώ, βέβαια, είναι. Έτσι τα διδαχτήκαμε και έτσι τα μάθαμε. Και μάλλον και εκεί παίζει λίγο, βάζει λίγο το χεράκι της και η καταγωγή και η μάνα μου. Το βλέπεις. Βέβαια. Δεν είναι όμως θα το πρόσεχα βέβαια αν δεν μου το. Επισημένα εγώ. Αλλά κοίταξε όμως. Άλλο σ' αγαπώ. Κι άλλο σ' αγαπάω. Είναι μεγαλύτερο το σ' αγαπώ. Δεν είναι πιο πλατή και δεν έχει μια αγκαλιά ευρύτερη. Άρχισε να λες έκανα σ' αγαπάω. Στα τραγούδια μου έχω σ' αγαπάω τώρα, που το λέω. Δεν το είχα προσέξει όμως. Δεν τα γράφεις όμως εσύ τα τραγούδια σου. Βέβαια. Πάνε ώρες που έχω εδώ χωρίς αναπνοή σε ταυτόχρονο ρυθμό. Δενόμαστε μαζί, δυναμώνει στο σφιγμό. Στενεύει επαφή. Και αντίστροφα ο χρόνος μετράει κι αγκαλιαζόμαστε και ενώνουν τα χέρια. Σαν τρελή η καρδιά μου χτυπάει και εκτοξευόμαστε οι δυο μας αστέρια. Μα σε ταχύτητα πως πάμε φωτός, τα μάτια κλείνω και στιγμές σε κρατάω. Και πριν προλάβει να κραγεί ο ουρανός, στα αποκορύφωμα του τέλους σε σπώ. Πάμε ξανά! Ένα ακόμη, ένα!
Είμαι ενθουσιασμένος που σε γνώρισα. Είχαμε μία επαφή πολύ, από πολύ μακριά. Είναι για μένα μία... ένας πίδακας βγήκε, ένας κορονός με νερό κρύο που όχι με πάγωσε. Έχανε να αισθανθώ, να ξανανιώσω με όλες αυτές τις κουβέντες που είπαμε. Και τις είπες και πάρα πολύ ωραία. Μπράβο και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ τελειώσαμε την πρώτη εκπομπή με τον Μιχάλη Χατζηγιάννη. Περιττώ να σας πω ότι έχω έναν ενθουσιασμό από τη γνωριμία μαζί του και θα ξαναμιλήσουμε για άλλη μια ώρα την ερχόμενη εβδομάδα και ελπίζω ότι θα με ενθουσιάσει στον ίδιο ή και σε μεγαλύτερο βαθμό. Ευχαριστώ και εσάς που παρακολουθήσατε. Σαν έποπτο χρόνο στο νόμο σε φτιάχνω σαν μυστικό θησαυρό. Με ό,τι δε μου πες γεμίζω σελίδες, ίσως τις λέξεις ευρώ. Θολώνω τη μέρα στον ήλιο που σβήνει το πρόσωπό σου να δω. Στα σύννεφα πλώνω ουράνιο τόξο, γέφυρα να έρθεις εδώ. Μόνο στα όνειρα μπορώ να σε αγγίζω, να αφήνεις χρώμα πάνω στο δικό μου γκρίζο. Και κατά βγή που το σκοτάδι θα παλιώνει, κι άλλη παράσταση στην πρόβα θα τελειώνει. Μόνο στα όνειρα, μόνο στα όνειρα, μόνο στα όνειρα μπορώ να σε αγγίζω. Μόνο στα όνειρα, μόνο στα όνειρα αφήνεις χρόνο.